Παιδιά, ωραίος εδώ πέρα. Και ο Τάσος πάλι. Ναι, όντως. Θα είναι το τρίτο επεισόδιό μας. Ναι, το δικό Που σε αυτό μου... το επεισόδιο θα σκοτώνουμε αγελάδες και γουρούνια με τα χέρια. να σκοτώνουμε και λίγα Πρόβατα. για να φτιάξουμε bed. Πώς θα φτιάξουμε bed? Μπορείς να κάνεις bed και με μαύρο και άσπρο. Γουρούνι! Μικρούλι είναι. Μην το σκοτώσεις. Ναι, αυτό δεν κάνει Αυτό τίποτα. δεν σου δίνει τίποτα. Αυτή θα σκοτώσω. Που δίνει και πανοπλία. Πού είσαι, να είσαι. Για κάποιο λόγο η αγελάδα έχει περισσότερη ζωή από το γουρούνι. Ναι, Ωραία, τώρα μάζεψε ξύλο. θα μαζέψω. Ναι. Ρε, αυτό φαίνεται σαν obsidian. Φαίνεται, ναι. Πολύ κιόλας. Όχι και πολύ. Εντάξει, λίγο. Αλλά εγώ τώρα που το είδα νόμιζα άμα αν έχω obsidian. Ναι, με ένα obsidian τι να κάνεις. Αλλά άμα έχεις πάρα πολλά obsidian μπορείς να κάνεις Και το μια portal. Ναι, το portal. Αν έχεις και που ανάβεις φωτιές. Αυτό είναι εύκολο να το βάλεις. Ναι. Βρεις trial και ένα άλλο. Ναι. Εγώ έχω πάει σε ένα village, δηλαδή χωριό. Ναι. Και στο chest είχα βρει 20 obsidian και 30 obsidian και Είσαι τυχερός τότε. τα πήρα. Είχα και αυτό που ανάβει φωτιές και το πήρα και έφτιαξα ένα portal. Και είχα δει ένα ghast. Έλα. Είχα και ένα, πώς το λένε, golden sword και το έχω σκοτώσει το ghast. Είχε έρθει πολύ κάτω για να το σκοτώσω. Δεν είχες bow? Ναι, όχι δεν είχα, αλλά είχε έρθει πολύ κοντά. Δεν μου έριχνε μπάλες, δεν ξέρω γιατί. Και έτσι, επειδή δεν μου έριχνε, το έριχνα εγώ αντί γι' αυτό. Να, καλύτερα. Α, ξέρεις πώς λύθονται οι μπάλες, αφού δεν έκανες μπάλες, ξέρεις. Ξέρεις, Ξέρω, ναι. Έτσι όπως σου έρχεται, σου κάνει puff αυτό. Επειδή με είχα το gold sword, μου πέταγε μπάλες και το έκανα έτσι το σπαθί μου. Ναι. Όχι, το καλό ξέρεις τι είναι, σου πετάει και κάνεις έτσι με το σπαθί και το δίνεις πάλι σε αυτόν. Ναι, αυτό το ξέρω, αυτό που είπα. Το Όχι κάνεις αυτό. πλάγια, το κάνεις πλάγια. Όχι πλάγια. Πλάγια σου το ρίχνει. Απλά ξέρεις τι κάνεις. Τι? Έτσι όπως σου έρχεται η μπάλα, το κάνεις έτσι το σπαθί σου, τη χτυπάς την μπάλα και το δίνεις πάλι σε αυτό. Κατάλαβες? Ναι, κατάλαβα. Τώρα θα παίξει ο Τάσος. Ναι. Είμαι καλός στο να φτιάχνω σπίτι. Πάλι σπίτι. Ναι. Κόψε. Δεν θυμάμαι το σπίτι που έχουμε φτιάξει στο δεύτερο. Το δεύτερο ήταν λίγο στραβό, το έχεις φτιάξει. Στραβό, ναι. Τώρα θα το φτιάξω κανονικό γιατί. Μη σκοτώνεις σκότες, οι ζωές σου θα γίνουν πράσινος. Θα έχεις Έχω poison. μόνο 9 ξύλο, ρε. Θα έχεις poison. Να κόψουμε το stick. Λίγο ξύλο. Κάτσε να βρω μια τσικένα. Ένα τσικένα. Να μαζέψω και λίγο ξύλο. Ωραία, Τι? Μήπως ξέρεις το σπίτι του Herobrine? Ναι, εγώ το έχω δει πολλές φορές στο Nether. Είναι Πολλές. Εγώ δεν το έχω δει πολλές ποτέ. φορές. Αλλά έχω πάρει πάρα πολλές φορές στο Nether. Ξέρεις ποιος? Καλά, μέσα ήταν τέλειο. Κοίτα, έχω πάει στην πύλη των Enderman, του Enderman Σπαστικό. και μπήκα μέσα. Στο Nether Dragon, Ναι, στο Nether Dragon και βούτυξα εκεί στο άπειρο από κάτω και είχα πεθάνει. Πώς, δεν ξέρω πώς. Να φτιάξω και το ξύλο που είχα μαζέψει. Κοίτα, άμα βλέπεις καλά, κοίτα έχει και book. Δεν Ναι, μπορεί το να το βλέπω. φτιάξει. Απλά θέλει χαρτιά. Πώς μας έβγαλε χαρτιά? Δεν το ξέρω, δεν το θυμάμαι. Δεν θα το κάνω στραβό τώρα. Ίσιο θα το κάνω. Κάντο ίσιο. Εσένα το σπίτι σου τι είναι? Ίσιο.
Ναι. Ναι, και τώρα Τάσος φτιάχνει ένα μεγάλο σπίτι, αλλά βέβαια εγώ θέλω να το φτιάξω λίγο πιο μεγάλο. Τόσο. Ναι, αλλά εγώ βαριέμαι να το κάνω μεγάλο. Θέλω να δείτε γρήγορα θέλω να δείτε πάρα πολύ βίντεο, αλλά δεν προλαβαίνω, γιατί σας είχαμε πει ότι Κάθε νύχτα. νύχτα. Ναι. Νύχτα. Γιατί σας είχα πει, δεν γίνεται. Ωραία, τώρα δεν έχω ξύλο. Ωραία, πάμε να κόψουμε. Είναι σκοτεινά όταν είναι σε νύχτα. Όταν γίνεται νύχτα είναι σούπερ. Ναι. Τώρα Τάσος κόβει ξύλο Ναι. για να κάνει Το σπίτι που μεγαλύτερο. βραδιάζει. Εμένα ξέρεις τι μ' αρέσει. Όταν κόβεις το ξύλο, ότι δεν σου δίνει ένα ξύλο όταν το φτιάχνεις αυτό το ξύλο, σου δίνει 4. Και εμένα μου αρέσει να σου δίνει 10. Δεν γίνεται. Δηλαδή κάθε 10 ξύλα που έχεις μαζέψει, άμα έχεις μαζέψει 10 ξύλα δηλαδή και θα τα κάνεις, θα γίνουν 100. Περίμενα, από εδώ ήταν το σπίτι μας ή από εδώ. Α, χαθήκαμε. Δεν χαθήκαμε ρε. Απλά σε ρωτάω, πού ήταν το σπίτι Το μας. σπίτι μας πας λάθος τώρα, το θυμάμαι. Δεν ήταν από εκεί. Από εδώ. Από εδώ, ναι. Από εδώ κάπου ήτανε, το θυμάμαι καλά. Από εδώ, ναι, και πήγαινες από εκεί και όλα εσύ εδώ. Άμα θυμάμαι καλά, ή εδώ. Σίγουρα πέρα. εδώ θα ήτανε. Δεν έχω δει το μανιτάριο όμως. Ούτε εγώ. Πάμε Άρα, λάθος. Πάμε λάθος. Λάθος πήγα εκεί πέρα. Είχα κοντά μου ξύλο και δεν πήγα. Τώρα τι γίνεται ρε παιδιά. Χαθήκαμε. Να φτιάξουμε καινούριο, βαριέμαι. Όχι. Πολύ ωραίο ήτανε. Πάμε κάπου να το βρούμε. Πολύ ωραίο, αλλά δεν γίνεται. Κάτσε να κάνω ένα πιο ωραίο. Από εδώ είναι. Όχι. Ναι, νομίζω από εδώ ήτανε. Πήγαινε Λευσία. Λευθεία. Ναι. Θα πάει εδώ. Ρε, βαριέμαι να κάνω ένα καινούριο τώρα. Όχι, πάμε. Νομίζω ότι εδώ ήταν. Θυμάμαι ένα χώρο που είχαμε πάει μεγάλο. Είχαμε αφήσει. Ουφ. Βραδιάζει, όχι. Νομίζω ότι το βραδιάζει. Δεν θέλω να βραδιάζει, γιατί φοβάμαι και τα ζώδια. Ευτυχώς που κλείνουμε το βίντεο όταν βραδιάζει, γιατί σας είχαμε πει είναι πολύ σκοτεινό. Τι γίνεται. Δεν γίνεται. Συγγνώμη παιδιά, αλλά πρέπει να το σταματάμε όταν είναι νύχτα. Ναι, πρέπει να το σταματάμε. Δηλαδή, κάνουμε βίντεο νύχτα δηλαδή τραβάμε βίντεο και βλέπουμε ένα σκοτάζι. Αυτό δεν είναι βίντεο. Ναι, δεν είναι βίντεο. Αυτό είναι απλά φτιάχνεις κάτι. Ναι. Απλά το κοιτάς. Είναι μόνο μαυρίλα. Ναι. Σαν να σου Θυμάσαι πώς ήταν το δικό μας. Θα το κάνω εδώ πέρα και θα πάω. Σαν να έχεις- Εδώ ευτυχώς που το κάνω εδώ πέρα γιατί έχει πολλά δέντρα. Α, τώρα το κάνεις πιο μεγάλο. Μ' αρέσει. Κάτω λίγο πιο μεγάλο. Τι Όχι, είναι αυτό. ρε. Εδώ. Κάτω κι άλλο εδώ. Εδώ. Αυτό τώρα. Πάω το λίγο σειρά, κάτσε, βλακία έκανα. Όχι, δεν έκανα βλακία. Εδώ πέρα θα είναι η πόρτα. Μην το κάνει. Τώρα θα το πάρει λίγο ο Ρέστης. Ναι. Να το συνεχίσει γιατί εγώ έπαιξα πολύ. Και όπως βλέπετε νυκτώνει. Άμα βλέπετε καλά, νυκτώνει. Απόγευμα είναι, όχι. Απόγευμα. Μεσημέρι, τι ώρα όμως. Τώρα μεγαλώνουμε το σπίτι μας. Και στο επόμενο επεισόδιο θα κάνουμε μεγαλύτερο το σπίτι μας.
Λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, άμα σας άρεσε κάντε ένα subscribe. Τα λέω την επόμενη φορά. Γεια σας.